Ο βασιλιάς του χώματος, ο εκπληκτικός Ράφα Ναδάλ, επιβεβαίωσε πως το Ρολάν Γκαρός δεν έχει αντίπαλο, κερδίζοντας για 8η φορά στην καριέρα του το μεγάλο τουρνουά της Γαλλίας. Στον τελικό επικράτησε εύκολα με 3-0 σε τον συμπατριώτη του Φερέρ, 6-3, 6-2, 6-3, φτάνοντας στους 12 τίτλους σε Grand Slam. Και το φετινό Ρολάν Γκαρός τελειώνει με αυτό το winner από τον Ναδάλ. Ο Ναδάλ έχει ακόμη ένα λόγο να μπει στην ιστορία του παγκόσμιου τένις. Είναι αναμφισβήτητα ο κορυφαίος τενίστας όλων των εποχών στο χώμα. Ένας από τους 4-5 κορυφαίους όλων των εποχών σε όλα τα κόρτ. Όλες οι νίκες είναι σπουδαίες, όμως αυτή είναι πολύ ιδιαίτερη. Ευχαριστώ όλους αυτούς που στάθηκαν δίπλα μου, την οικογένειά μου, την ομάδα που με στηρίζει. Μου έδωσαν θετική ενέργεια για να βρίσκομαι εδώ, με βοήθησαν να ξεπεράσω την πολύ δύσκολη περίοδο των 8 μηνών του τραυματισμού μου. Από το 2005 που ο Ναδάλ αγωνίζεται στο Ρολάν Γκαρός έχει 59 νίκες, ενώ έχει τηθεί μόλις μία φορά. Ο 27χρονος έχει αγωνιστεί σε 17 τελικούς τουρνουά Grand Slam, έχοντας χάσει μόνο σε 5. Πλέον κυνηγάει τους 17 τίτλους του μεγάλου του αντιπάλου Ρότζερ Φέντερερ. Με αυτή τη νίκη πάντως, ο Ναδάλ ξεπέρασε τον Ελβετό αλλά και τον Σάμπρα σε κατακτήσεις ενός και μόνο κύριου τουρνουά, αφού και οι δύο έχουν κερδίσει από 7 φορές το Wimbledon. Ποτέ δεν ονειρεύτηκα κάτι τέτοιο. Είχα τεράστια υποστήριξη από την οικογένειά μου, τους χορηγούς, τους γυμναστές, όλους τους ανθρώπους που βρίσκονται κοντά μου. Είναι σημαντική, τους χρωστάω τα πάντα. Δεν περίμενα να καταφέρω κάτι τέτοιο, να κερδίσω 8 τίτλους εδώ. Ευχαριστώ τη ζωή που μου επέτρεψε να ζήσω αυτές τις στιγμές.